Βίωσε το θαύμα και στράφηκε στο Θεό. Ο Μάρκος Λεζές νίκησε τον καρκίνο, έζησε στο Άγιον Όρος και σήμερα είναι αγνώριστος. Ο ηθοποιός Μάρκος Λεζές, που αγαπήθηκε με τις βιντεοκασέτες, μένει μόνιμα στο Κιάτο και ανεβαίνει στην Αθήνα για 2-3 ημέρες την εβδομάδα για να κάνει τις δουλειές του. Έγινε ευρέως γνωστός στην εποχή της βιντεοκασέτας. Ξεκίνησε δίπλα στο Χάρη Κλίν, ενώ συνεργάστηκε και με τον Κώστα Βουτσά και τον Γιώργο Κωνσταντίνο στο θέατρο. Κάνει ποδήλατο, προπόνηση και συναντιέται με καλούς φίλους. Ενώ όταν δεν βγαίνει έξω, διαβάζει βιβλία. Έχει αφήσει το στίγμα του στην υποκριτική, όντας κωμικός ηθοποιός, ενώ πιστεύει πολύ στο Θεό και επισκέπτεται συχνά το Άγιον Όρος. Ο Μάρκος Λεζές έχει πει σχετικά: «Ο πατέρας μου ήταν αρτοποιός, με το μεγαλύτερο αρτοποιό στην Κορινθία. 50 χρόνια φούρναρης. Από μικρός δούλευα στο μαγαζί και έτσι την ξέρω τη δουλειά». Ωστόσο, πέρασα στο πανεπιστήμιο, στο τμήμα φιλολογίας, αλλά δεν προχώρησα. Ξεκίνησα στη δραματική σχολή του Γρηγόρη Βαθιά, από όπου πήρα υποτροφία για να πάω στο εξωτερικό, αλλά λόγω χούντας έμεινα στην Ελλάδα. Όταν πήγα στο Κιάτο, ο πατέρας μου με ρώτησε: «Άφησες το πανεπιστήμιο?» Του είπα ναι, και εκείνος δεν απάντησε. Όταν μπήκα στο θέατρο και ξεκίνησα από την επιθεώρηση, κατάλαβα ότι είχα να κάνω με μια πολύ δύσκολη δουλειά. Έτσι πήγα πίσω και του είπα: «Πατέρα, θα γίνω ορτοποιός». Και τότε μου είπε αυστηρά: «Άλλο είναι το επάγγελμά σου. Πήγαινε να αγωνιστείς για αυτό που σπούδασες, το θέατρο. Ο φούρνος τέλος». Ο Μάρκος Λεζές περιγράφει το πώς αποφάσισε να εκδώσει το βιβλίο του, καθώς το είχε χρόνια στο συρτάρι του γραφείου του, όπως και πολλά άλλα, ενώ μας αποκαλύπτει την πραγματική ιστορία που καταγράφει. Ιστορία μιας προσωπικής φίλης του, η οποία είναι πλέον ο φύλακας άγγελός του. Ενώ είχε φύγει από τη ζωή, τον προειδοποίησε για το πρόβλημα υγείας που είχε και εκείνος δεν το γνώριζε. Η Μαρία ήθελε να γίνει μοναχή, αλλά δεν πρόλαβε, θα την ονόμαζαν Νεκταρία, από την αγάπη της για τον Άγιο Νεκτάριο. Το σπίτι που είχαν αγοράσει μαζί, εκείνος δεν το αποδέχτηκε ως κληρονομιά, για να το πάρει ο αδελφός με τη μάνα της. Δεν το αποδέχτηκε κανένας τελικά και υπάρχει ακόμη. Ο Νεκτάριος έδωσε όλα τα έπιπλα και τα σχέδια σε μοναστήρια και σε φτωχούς. Παρότι είχε φύγει από τη ζωή, με προειδοποίησε για την περιπέτεια υγείας που πέρασα και με βοήθησε να την ξεπεράσω. «Ως φύλακας άγγελός μου», μας λέει ο ίδιος. Την προστασία που της παρήχα τότε μου την επέστρεψε απλόχερα όταν ανέβηκε στα ουράνια. Πριν φύγει, πήγα να βρω τη μάνα και τον αδελφό της για να τους ενώσω, αλλά δεν ήθελα να τη δουν, ακόμα και τότε που ήταν άρρωστη. Μόνο στην κηδεία της ήρθαν, πουθενά άλλου, ποτέ. Δεν εμφανίστηκαν ποτέ σε μνημόσυνο. Ούτε ένα λουλούδι δεν της άφησαν. Η κοπέλα έφυγε 39 ετών πριν από περίπου 6 χρόνια. Έκτοτε, τα χρόνια ήταν δύσκολα για το δημοφιλή καλλιτέχνη. Δεν είχα προτάσει στο θέατρο. Δεν θέλουν να συνεργαστούν μαζί μου, όπως και στην τηλεόραση. Είμαι εκτός τηλεόρασης. Κάνω καμιά φορά σε κάποιο σύριαλ 3-4 γυρίσματα και μετά είμαι μαγική εικόνα. Περνάω και φεύγω. Έχει δηλώσει σε συνέντευξή του πως δούλεψε ένα φεγγάρι ως πολιτής αυτοκινήτων, ενώ σε μια διαδικασία εσωτερικής αναζήτησης έφυγε για το Άγιο Όρος, όπου έζησε μια περίοδο ως μοναχός. Έκλαιγε όλη η οικογένειά μου όταν πήγα στο Άγιο Όρος, αλλά και μόνο το γεγονός ότι εκεί στο Άγιον Όρος έκοψε το τσιγάρο αποδείχθηκε πολύ σωστή επιλογή.